Γεια σας. Σήμερα θα σας δείξω ένα άλλο παιχνίδι που δεν είναι γκορμίτι, αλλά είναι ένα άλλο παιχνίδι που ίσως κάποιοι από εσάς να το ξέρετε, αλλά ίσως κάποιοι να μην το ξέρετε. Ελπίζω να σας αρέσει, αλλά αυτό το βίντεο θα είναι λίγο μικρό. Ίσως σας φανεί μικρό. Μπορεί να σας φανεί λίγο μικρό. Οπότε να το ξέρετε, δεν θα είναι και πάρα πολύ μικρό, όμως θα είναι μικρό. Αυτοί οι τρεις είναι οι αντίπαλοι μας και εγώ έχω αυτόν τον έναν. Τον έναν τον έχω στο 30, αλλά οι εχθροί είναι 17, 20, οπότε ίσως χάσουμε. Αλλά σας το ξαναλέω ότι αυτό το βίντεο θα είναι πολύ μικρό. Θα είναι κάπου στα 6 λεπτά, 5. Μικρό βίντεο θα είναι. Θα είναι το μικρότερο βίντεο του καναλιού μου. Το μικρότερο. Αλλά ελπίζω να σας αρέσει παρότι είναι πολύ μικρό. Δηλαδή είναι πολύ μικρό. Δεν είναι πολύ μικρό αυτό, αλλά ελπίζω να σας αρέσει. Θα παίξω άλλη μία μάχη και θα σας αποχαιρετήσω. Να, αυτό εννοώ μικρό, είδατε, 2 λεπτά, μια μάχη έπαιξα, 2 και σας αποχαιρετάω. Λυπάμαι, αλλά σας υπόσχομαι πως κάνω τώρα ό,τι μπορώ για να σας αρέσει το βίντεο. Είναι η τελευταία μάχη και το παιχνίδι και το βίντεο αυτό θα τελειώσει. Είναι μικρό, αλλά αν θέλετε στα σχόλια να μου γράψετε να σας κάνω και άλλα βίντεο με αυτό το παιχνίδι αν σας άρεσε. Αν σας άρεσε πιο πολύ από τους γκορμίτι, τότε εντάξει. Γράψτε μου τα σχόλια να το κάνω σε πιο πολλά βίντεο. Like και εγγραφή αν θέλετε. Τέλος για σήμερα. Παίρνω και το σακουλάκι. Ελπίζω αυτό το βίντεο να άρεσε σε εσάς. Και ελπίζω και φυσικά όχι δεν φτάνω, να σας άρεσε. Θα σας δείξω τη συλλογή μου και θα σας χαιρετήσω. Έχω τον Ράζαρτ στο 33. Αυτόν δεν ξέρω πώς τον λένε στο 33. Στο 30 έχω τον άλλον. Αυτόν τον έχω στο 30. 30, 30, 30, 30, 30, 30, 30, 28, 20, 18, 16, 15, 14, 12, 11, 11, 10, 10, 10. Θα πάω αυτόν στο 30 και θα σας χαιρετήσω. Δεν μου φτάσαν. Βλέπετε για ένα έχω 649 και θέλω 650. Για ένα δεν μου φτάσαν. Τέλος πάντων, εύχομαι να είστε καλά. Like και εγγραφή αν θέλετε. Εύχομαι να είστε καλά. Γεια σας, θα τα πούμε στο επόμενο επεισόδιο.